γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Σήμερα θα φτιάξουμε φαγητό special, έτσι, μελιτζάνες στο φούρνο, θα βάλουμε και τυράκι φέτα, θα γίνει φανταστικό. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεό μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου, οτιδήποτε χρειάζεστε μπορείτε να έρθετε στις ομάδες μας, Μαγειρικές Απολαύσεις και Γιώργος Ζόλης Μαγειρικές Απολαύσεις. Γράψτε μου ένα σχόλιο από που με βλέπετε και τώρα πάμε να σας δείξω τη συνταγή, την εκτέλεση και τα υλικά. Σε ένα μπολ έχω βάλει νερό. Έτσι, θα βάλω 2 κουταλιές της σούπας αλάτι, θα ανακατέψω για να βάλω τις μελιτζάνες μου για 5-10 λεπτά, σε περίπτωση που είναι πικρές να ξεπικρίσουν λιγάκι. Λοιπόν, το αφήνουμε στην άκρη. Έχω 2 μελιτζάνες, θα κόψω τις 2 άκριες και κόβω σε λουρίδες. Δεν τις θέλουμε πολύ χοντρές, έτσι μισό πόντο περίπου. Θα τις βάλουμε στο αλάτι. Λοιπόν, τις αφήνουμε λιγάκι. Ανάψτε το φούρνο σας 200 βαθμούς αντιστάσεις, έτσι να προθερμαίνετε πάνω κάτω. Έχω βάλει σε ένα ταψίλα δόγλα. Θα πάρω τις μελιτζάνες μου που τις έχω αφήσει στο αλάτι για 10 λεπτά και θα τις αραδιάσω στο ταψί μου. Θέλουμε να ψηθούν λιγάκι, να μαλακώσουν, να γίνουν ωραίες. Δεν μας ενδιαφέρει αν θα κάτσει και η μία πάνω στην άλλη, δεν έχουμε πρόβλημα κανένα, γιατί θα τις μεταφέρουμε έτσι κι αλλιώς μετά. Απλά μας ενδιαφέρει να ψηθούν λίγο και να μαλακώσουν. Λοιπόν, βάλαμε τις μελιτζάνες μας, λίγο αλατάκι, μην το παρακάνετε όμως, τόσο όσο. Θα ψεκάσουμε με λίγο ελαιόλαδο, τόσο για να ψηθούν, όχι πάρα πολύ. Τις βάζουμε στο φούρνο για 20 λεπτά περίπου, θα τις δείτε να μαραθούν και να αλλάξουν λίγο το χρώμα τους. Μέχρι να γίνουν οι μελιτζάνες μας, εμείς πάμε να κάνουμε μια ωραία σάλτσα. Θα καλύψουμε με ελαιόλαδο τον πάτο ενός βαθιού τηγανιού, έτσι γύρω στα 100 γραμμάρια. Θα βάλουμε 3 με 4 σκελίδες σκόρδο, μελιτζάνα και σκόρδο του πάει. Λοιπόν, 2 κρεμμύδια ψιλοκομμένα, 2 με 3 κόκκινες πιπεριές φλωρίνης και θα σοτάρουμε. Θα αφήσουμε να σοταριστούν καλά. Μόλις ξεκινήσει το σοτάρισμα θα βάλουμε λίγο αλάτι. Θα το βοηθήσει πάρα πολύ να μαραθούν τα λαχανικά μας, το κρεμμύδι, το σκόρδο, η πιπεριά. Θα βάλουμε λίγο θυμάρι για άρωμα, καλοκαιρινό φαγητό, πιπέρι, λίγη καπνιστή πάπρικα, θα δώσει άρωμα και χρώμα. Μέχρι να σοταριστούν εμείς θα ψιλοκόψουμε μαϊντανό. Θα το βάλουμε και αυτό στο μείγμα μας, στο τηγάνι. Ανακατεύουμε. Ρίχνουμε και καμιά ματιά στις μελιτζάνες μας. Και αφού άλλαξε ο ήχος, δηλαδή έχει αρχίσει να τσιγαρίζεται, θα προσθέσω χυμό ντομάτας 300-400 γραμμάρια. Δεν θα βάλω νερό καθόλου. Θα χαμηλώσω τώρα τη φωτιά μου και θα το αφήσω να σιγοβράσει για 10 λεπτά.
Οι μελιτζάνες μας είναι έτοιμες. Θα τις μεταφέρουμε για να αδειάσει λίγο ο χώρος. Το φούρνο σας δεν θα τον εσβήσετε, θα τον αφήσετε αναμένο, γιατί δεν θα κάνουμε πάνω από 5 λεπτά να στήσουμε. Θα πάρουμε ένα πυρέξ, θα απλώσουμε μία σειρά με μελιτζάνες. Αφού στρώσαμε τις μελιτζάνες, θα πάρουμε σάλτσα. Εδώ έχω φέτα. Θα βάλω, είναι 400 γραμμάρια σύνολο η φέτα μου, θα βάλω τη μισή κάτω και μετά θα βάλω και λίγο από πάνω. Λοιπόν, απλώνουμε να πάει παντού. Αυτό έτσι κι αλλιώς θα είναι το υλικό που θα δώσει γεύση. Εδώ έχω γραβιέρα ή παρμεζάνα, βάλτε ό,τι θέλετε, ό,τι έχετε. Έτσι, το βάζουμε πιο πολύ για να μπορέσουν να κολλήσουν τα υλικά μεταξύ τους, δηλαδή να λιώσουν και να κολλήσουν. Θα συνεχίσουμε με μελιτζάνες. Θα βάλουμε την υπόλοιπη φέτα. Το σύνολο είναι 400 γραμμάρια. Έτσι, θα απλώσετε να πάει παντού. Όχι μισή να τρώνε και άλλη μισή να μην τρώνε. Θα βάλουμε την υπόλοιπη σάλτσα. Και είδατε, κάπως έτσι γέμισε ένα πυρέξ με υλικά απλά που μπορεί να φάει όλη η οικογένεια. Και από πάνω θα βάλουμε τυράκια που λιώνουν να κάνουν μια ωραία κρούστα. Σας έχω πει και σε άλλα βίντεο ότι οι ποσότητες των τυριών ή των αλατικών που μπορεί να χρησιμοποιούμε είναι ανάλογα στη δική σας την κρίση και ανάλογα στο βαλάντιό σας. Έτσι, είναι ανάλογα και τι τύρι θέλετε να βάλετε, γιατί υπάρχουν και φθηνά τυριά, υπάρχουν και ακριβά. Έτσι, πάμε για ψήσιμο. Έτσι, να λιώσουν τα τυριά γύρω στα 40, 35, 40 λεπτά. Στους 200 βαθμούς αντιστάσεις πάνω κάτω. 30-35 λεπτά μετά το φαγητό μας είναι έτοιμο, είναι ανάλογα τη δύναμη του φούρνου σας. Μας ενδιαφέρει να πάρει χρώμα. Κομμένο θα το δείτε στην αρχή του βίντεο, γιατί πρέπει να το αφήσουμε ένα δεκάλεπτο να σταθεί. Έτσι, εσείς μέχρι τότε όμως μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεό μου, να κάνετε εγγραφούλα στο κανάλι μου, είναι δωρεάν. Και εμείς θα τα ξαναπούμε πάλι με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας!